Πάμε λίγο να δούμε λίγο αυτό. Πάμε. Πάμε εδώ λίγο. Να δούμε το δρόμο. Έτσι όπως είμαστε. Έτσι. Πάμε έτσι. Και από εκεί στην Ελλάδα. Για μια φορά έτσι. Να δούμε. Έτσι πάμε. Άρα πάμε εδώ. Πάμε έλα από εδώ. Το ρίξεις πάμε. Πάμε. Έτσι πάμε. Λίγο έτσι. Εδώ σκύλα. Εδώ σκύλα. Έγινε. Έχει τομάτι. Έχει λίγο το σκύλο. Έτσι λίγο να πάρουμε φάκι. Λοιπόν. Και εδώ πάμε να δούμε την πολυκατοικία μας. Εδώ είναι η πολυκατοικία. Και να έχει λίγο ηλεκτρική εδώ μαζί μας. Ξέρετε τι. Και εγώ θέλω να σου δείξω ότι είναι εδώ. Εδώ. Και θέλω να σου πω ένα γεια σας από μένα και από σένα τώρα. 1 και 2 και 3. Και τώρα βάλουμε ένα αμάξι που λέει. Και εδώ